Το δίκτυο Hands for Home έχει σκοπό να δημιουργήσει ευκαιρίες οικολογικής αποκατάστασης κτηρίων μέσα από εργαστήρια εθελοντών. Στόχος του, η παροχή βοήθειας κυρίως σε ανθρώπους που ζουν κάτω από κακές συνθήκες στέγασης ή κοινότητες που θέλουν να βελτιώσουν τον κοινωνικό τους χώρο. Το δίκτυο αυτό έχει αναπτυχθεί στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου HELPS, που υποστήριξε το πρόγραμμα Erasmus Plus της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε Ελλάδα, Γαλλία, Ιταλία και Ισπανία. Στην Ελλάδα, τα εργαστήρια που διοργανώνει το Μεσογειακό Κέντρο Περιβάλλοντος ενθαρρύνουν τη χρήση φυσικών και τοπικών υλικών και την κατάλληλη τεχνογνωσία για τη βελτίωση των κατασκευών. Παράλληλα, προάγουν την ατομική και ομαδική εργασία κάτω από την επίβλεψη ενός επαγγελματία. Τα εργαστήρια Hands for Homes βασίζονται στην αλληλεγγύη, στην εκμάθηση μέσω πρακτικών δράσεων με σεβασμό πάντα στο βιώσιμο οικιστικό περιβάλλον. Τα εργαστήρια HELPS στην Ελλάδα έχουν δύο βάσεις που είναι πολύ σημαντικές, που είναι το χτίσιμο με τα φυσικά υλικά και από την άλλη πλευρά η αλληλεγγύη. Για μένα ήταν ένα πολύ διδακτικό και επικοδομητικό σεμινάριο. Γνώρισα καινούργια υλικά, καινούργιες τεχνικές. Ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα, δεν είχα ξαναδουλέψει αυτά τα υλικά. Δεν είδα κάποια ιδιαίτερη δυσκολία, αλλά όχι ότι είναι και εύκολο. Το κομμάτι του σοβά ήταν πιο διαφορετικό, γιατί έχουμε συνηθίσει να είναι με βάση το τσιμέντο και τώρα αυτή η επαφή με χώμα, ασβέστη, την άμμο, τη μαρμαρόσκονη ήταν κάτι πολύ φοβερό και πολύ έτσι ενδιαφέρον. Από την πρώτη στιγμή που τα ακούσαμε ενδιαφερθήκαμε πάρα πολύ και μας άρεσε η ιδέα, γιατί η επαφή με τρόπους φυσικής δόμησης πέρα από τα συνηθισμένα είναι κάτι μαγικό. Ναι, το προτείνω οπωσδήποτε σε όλους να το δοκιμάσουν, ναι. Έπεσα μέσα κατά τύχη, γιατί έχω αγοράσει ένα παλιό πετρόχτιστο εδώ και ψάχνοντας πώς να το φτιάξω με σωστό τρόπο, κατάλαβα ότι τσιμέντο και μετά δεν είναι η σωστή λύση για παλιά κτίσματα. Ήθελα να συμμετέχω γιατί με ενδιαφέρει να μάθω πράγματα που έχουν σχέση με τη φύση και τον άνθρωπο. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι κοντά στη φύση και πρέπει να χρησιμοποιήσει σωστά τα υλικά που του δίνει για να κατασκευάζει πράγματα. Το έτοιμο υπάρχει στη ζωή μας. Αυτό που κατασκευάζουμε μόνοι μας το έχουμε χάσει. Μ' αρέσουν οι φυσικοί τρόποι δόμησης, οπότε και μ' αρέσει να φτιάχνω πράγματα με τα χέρια μου, οπότε οτιδήποτε χρηστικό χρησιμοποιώ κάθε μέρα και μπορώ να μάθω πώς να το φτιάξω, είναι κάτι που με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κάνεις το πρακτικό κομμάτι για να καταλάβεις λίγο πώς όλα τα υλικά συμπεριφέρονται, γιατί απλά να το δεις σε ένα βίντεο δεν παίρνεις μεν γνώση, αλλά καμία σχέση με αυτό που παίρνεις την κάθε στιγμή. Από πολύ μικρή ονειρευόμουν ότι κάποια στιγμή με τα χέρια μου θα μπορώ να δημιουργήσω το δικό μου σπίτι, το σπίτι για κάποιον άλλο και σε ομάδα. Αισθάνθηκα ότι μέσα σε λίγες μέρες με τα χέρια σου μπορείς να κάνεις την αλλαγή. Ήθελα να μάθω να κάνω γραφίτο πάρα πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω κι άλλο, νομίζω δεν χόρτασα. Πρώτα απ' όλα αυτό που κρατάω είναι η εμπειρία, είναι η συνεργασία με άλλους ανθρώπους που είναι πάρα πολύ ωραίο. Να συνεργάζεσαι και να δημιουργείς και να παράγεις κάτι με άλλο κόσμο. Πάντα από μικρές ομάδες θα ξεκινήσει κάτι καλό, δηλαδή σίγουρα από μικρές ομάδες και οποιαδήποτε ανάπτυξη έτσι και δημιουργία, ξέρεις, και στη φύση το βλέπουμε ότι είναι μια μη βίαιη και αργή, είναι η μόνη ανάπτυξη που βλέπω εγώ. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς ο καθένας βάζει το δικό του λιθαράκι και τελικά συνεργαζόμαστε όλο και πιο εύκολα και ευχάριστα. Πέρα από τον πρώτο μου στόχο, που ήταν να φτιάξω το φούρνο, θα έχω κάνει φιλίες
που είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης. Τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα έχει χάσει πολλά πράγματα από την παράδοσή της. Ένα από αυτά ήταν και ο τρόπος χτισήματος. Οπότε με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι αν μπορεί να μεταδοθεί και σε επόμενες γενιές και σε αυτούς ήδη που ξέρουν να το τελοποιήσουν, θα βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να μην χάσεις αυτό που ήσουν από τη φύση σου. Τέτοιες τεχνικές μοιάζουν πολύ με τις παλιές τεχνικές που χρησιμοποιούσαμε και είναι τεχνικές που ταιριάζουν για να αποφύγουμε τα προβλήματα της υγρασίας, να έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής μέσα στα σπίτια. Αυτό που κάνουμε εδώ είναι να επαναφέρουμε αυτή τη γνώση που υπήρχε πάντα και είναι όμορφο να τη συνεχίσουμε και στο μέλλον και να περνάει από τον ένα στον άλλο. Είναι έτσι ένα εκπαιδευτικό, συμμετοχικό εργαστήριο που μας έχει φέρει και εμάς όλους κοντά, εδώ και τους ανθρώπους στο χωριό, που έρχονται και όλες και βλέπουν καθημερινά διαφορετικοί άνθρωποι το τι γίνεται και το τι θα δημιουργηθεί στο χωριό τους, οπότε θα έχουν πρόσβαση και οι ίδιοι να έρχονται και να μαγειρεύουν και να φτιάχνουν πράγματα. Νομίζω ότι αυτό προωθεί και τον εθελοντισμό, το οποίο για μας είναι πολύ σημαντικό, την αλληλεγγύη, αλλά και φυσικά μαθαίνουμε εδώ πέρα, μαθαίνουμε και δείχνουμε προς τα έξω ότι μια κατασκευή μπορεί να γίνει με φυσικά υλικά, παραδοσιακά, όπως γινόταν τα παλιά χρόνια και θα είναι το ίδιο αποτελεσματική και ακόμα περισσότερο, ίσως ακόμα καλύτερα αποτελεσματική από ότι με τις σύγχρονες μεθόδους που χρησιμοποιούν. Ο εθελοντισμός είναι κάνεις κάτι γιατί τα αγαπάς, οπότε η αγάπη είναι πράξη, δεν είναι λόγια, δεν είναι θεωρία.